Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Lightboard Lesson. Σήμερα θα μιλήσουμε για το OAuth και το OpenID. Θα δούμε step by step όλο το flow και θα εξηγήσουμε την ορολογία που χρησιμοποιείται σε αυτό, η οποία είναι αρκετά περίπλοκη και έχει την τάση να μας μπερδεύει. Μια πιο αναλυτική επεξήγηση αυτής της ορολογίας θα μπορείτε να βρείτε και στην περιγραφή του βίντεο. Για το OAuth παράδειγμά μας, θα χρησιμοποιήσουμε το Open Banking, το οποίο είναι μια ευρωπαϊκή οδηγία και πλέον έχει ήδη υιοθετηθεί από τις περισσότερες ελληνικές τράπεζες. Με το Open Banking μπορεί ο χρήστης μας τόλης, ο οποίος έχει τα μισά του λεφτά στην τράπεζα Α και τα άλλα μισά στην τράπεζα Β, να συνδέεται στο web banking της τράπεζας Α και μέσω αυτό να βλέπει και το λογαριασμό που έχει στην τράπεζα Β. Για να δούμε λοιπόν πώς το OAuth βοηθάει να επιτευχθεί αυτό. Και θα ξεκινήσουμε αντιστοιχώντας OAuth ορολογίες. Ο χρήστης μας είναι ο resource owner. Είναι ο κάτοχος των δεδομένων στα οποία θα παραχωρήσει πρόσβαση. Η τράπεζα Α είναι ο client, είναι αυτή που εκ μέρους του resource owner θα πάρει πρόσβαση στα δεδομένα του και η τράπεζα Β είναι ο authorization server. Είναι αυτή που θα ταυτοποιήσει τον resource owner. Και κάπου μέσα στην τράπεζα Β υπάρχει και το API, το οποίο πραγματικά σερβίρει αυτά τα δεδομένα. Και είναι ο resource server. Πολλές φορές μπορεί να συναντήσουμε τον authorization server και τον resource server να είναι το ίδιο μηχάνημα. Αλλά κάτι τέτοιο δεν είναι και απαραίτητο. Πριν ξεκινήσει οποιοδήποτε flow όμως, θα πρέπει ο client και ο authorization server να έχουν εκ των προτέρων επικοινωνήσει μεταξύ τους και να έχουν συνεννοηθεί ότι για το OAuth flow θα χρησιμοποιούν συγκεκριμένο client ID, όπου client ID είναι η ταυτότητα με την οποία γνωρίζει τον client authorization server και client secret. Όπως δηλώνει και η λέξη, είναι ένας μυστικός κωδικός, τον οποίο γνωρίζει μόνο ο client και authorization server. Εφόσον υπάρχουν όλα αυτά τα προαπαιτούμενα, μπορεί ο χρήστης μας να ξεκινήσει τη διαδικασία. Μέσω του browser του λοιπόν, φτάνει στην τράπεζα Α. Πατάει το κουμπάκι που λέει «Συνδέστε λογαριασμούς που έχετε στην τράπεζα Β» και μέσω του browser του γίνεται ένα redirect προς την τράπεζα Β ή αλλιώς στον authorization server. Σε αυτό το request θα πρέπει απαραίτητα να υπάρχει το client ID, το redirect URI, όπου redirect URI είναι το path στο οποίο περιμένει την απάντηση ο client, response type. Με το response type, ο client ορίζει το τι περιμένει σαν απάντηση. Στην περίπτωσή μας, JSON code. Δηλαδή, ο client σαν απάντηση περιμένει ένα authorization code. Και scope. Το scope περιγράφει την ενέργεια ή τις ενέργειες τις οποίες επιθυμεί να κάνει ο client με τα δεδομένα στα οποία θα πάρει πρόσβαση. Για το παράδειγμά μας, θεωρούμε ότι το να διαβάσει τα bank accounts περιγράφεται από το scope read accounts. Φτάνοντας λοιπόν ο resource owner στον authorization server, θα κάνει login με τα credentials που διαθέτει στην τράπεζα Β και θα πάρει ένα μήνυμα ότι η τράπεζα Α ζητάει πρόσβαση στους λογαριασμούς σου. Συμφωνείς, ναι ή όχι. Προφανώς, αν πατήσει όχι, σταματάει το οποιοδήποτε flow και η τράπεζα Α δεν παίρνει καμία πρόσβαση. Πατώντας όμως ναι, ξεκινάει ένα καινούριο redirect, πάλι μέσω του browser του χρήστη, προς τον client και πιο συγκεκριμένα στο redirect URI. Σε αυτό το request περιλαμβάνεται το authorization code. Όπως έχουμε δει μέχρι τώρα, όλη η επικοινωνία έχει γίνει στο front channel, δηλαδή μέσω του browser του χρήστη και είναι πλήρως ορατή από αυτόν. Από τη στιγμή όμως που ο client θα πάρει το authorization code, ξεκινάει μια νέα επικοινωνία στο back channel, δηλαδή απευθείας από τον client προς τον authorization server. Σε αυτό το request περιλαμβάνεται το client ID, το client secret
και το authorization code. Ο authorization server, αφού κάνει verify αυτά που έλαβε, σαν απάντηση επιστρέφει στον client ένα access token. Το access token για τον client δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα πολύ μεγάλο string, το οποίο δεν περιέχει κάποια πληροφορία. Το μόνο που μπορεί να κάνει με αυτό είναι να το χρησιμοποιήσει σαν κλειδί στην επόμενη επικοινωνία του με τον resource server. Άρα έχουμε ένα επόμενο request προς τον resource server, όπου ο client ζητάει πραγματικά πρόσβαση στους λογαριασμούς. Και για την ακρίβεια, λέει ότι έχω και ένα access token, το οποίο μου επιτρέπει αυτή την πρόσβαση. Ο resource server θα κάνει verify το access token, θα δει ότι έχει γίνει scoped έτσι ώστε να έχει πρόσβαση στους λογαριασμούς και σαν απάντηση θα επιστρέψει στο client τους λογαριασμούς. Κάπου εδώ έχει ολοκληρωθεί το auth flow και ο Τόλης έχει καταφέρει μέσω της τράπεζας Α να βλέπει τους λογαριασμούς που έχει στην τράπεζα Β. Τι θα γινόταν όμως αν ο Τόλης, σαν ένας άνθρωπος που θέλει να έχει τον απόλυτο έλεγχο του οικογενειακού εισοδήματος, αποφάσιζε ότι στην τράπεζα Α θέλει να βλέπει και το λογαριασμό που έχει η Μαρία στην τράπεζα Β. Θα ακολουθούσε ακριβώς το ίδιο flow, μόνο που στο πρώτο redirect προς τον authorization server, αντί να κάνει login με τα δικά του credentials στην τράπεζα Β, θα έκανε login με τα credentials που έχει η Μαρία στην τράπεζα Β. Το flow θα ακολουθούνταν με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, αλλά στο τέλος η πρόσβαση που θα έπαιρνε θα ήταν στα bank accounts της Μαρίας. Προφανώς και κάτι τέτοιο δεν είναι τόσο απλό. Προϋποθέτει τόσο τη συγκατάθεση, όσο και να γνωρίζει τα credentials της Μαρίας στην τράπεζα Β. Επίσης, περιπλέκει λίγο το flow, μιας και σε αυτή την περίπτωση η Μαρία θα θεωρούταν ο resource owner. Αλλά δεν θέλω να πω αυτό. Αυτό που θέλω να επισημάνω είναι ότι ο client δεν έχει την παραμικρή ιδέα του ποιος είναι ο κάτοχος των δεδομένων στα οποία πήρε πρόσβαση. Το μόνο που γνωρίζει είναι ότι έχει ένα access token, δηλαδή ένα κλειδί, το οποίο του δίνει πρόσβαση σε κάποια δεδομένα. Ούτε γνωρίζει, ούτε και τον ενδιαφέρει ποιος είναι ο κάτοχος των δεδομένων αυτών. Αυτό συμβαίνει γιατί εξ αρχής το OAuth έχει σχεδιαστεί για να εξυπηρετεί σκοπούς πρόσβασης. Τη δυνατότητα της ταυτοποίησης έρχεται να προσθέσει στο OAuth το OpenID. Επομένως, το OpenID δεν είναι ένα ξεχωριστό πρωτόκολλο, αλλά ένα extra layer πάνω στο OAuth, το οποίο προσφέρει την ταυτοποίηση. Πάμε λοιπόν να δούμε και ένα παράδειγμα με OpenID Flow. Για το OpenID παράδειγμά μας, θα χρησιμοποιήσουμε το γνωστό κουμπάκι Login with Google. Έχουμε λοιπόν πάλι το χρήστη μας Τόλι, ο οποίος θέλει να παραγγείλει από το καινούριο delivery site massa.gr και θα συνδεθεί με το Google. Άρα κάπου εδώ έχουμε και το Google account. Με OAuth ορολογία έχουμε το resource owner, το client και τον authorization server. Εννοείται πως άλλη μια φορά ο client με τον authorization server έχουν εκ των προτέρων επικοινωνήσει και συνεννοηθεί ότι για το OAuth flow θα χρησιμοποιούν ένα συγκεκριμένο client ID και client secret. Ξεκινάει λοιπόν ο χρήστης μας με το browser του και φτάνει στο site. Επιλέγει να συνδεθεί χρησιμοποιώντας το Google και ξεκινάει ένα redirect μέσω του browser του πάντα προς τον authorization server. Σε αυτό το request υπάρχει το client ID, το redirect URI, response type is on code και scope. Για να υπάρξει OpenID flow και να ξέρει και ο authorization server ότι βρίσκεται μέσα σε ένα OpenID flow, είναι απαραίτητη η ύπαρξη του scope OpenID. Φτάνοντας λοιπόν ο χρήστης μας στο Google, θα κάνει login με το Google account του και θα ξεκινήσει ένα επόμενο redirect
πάντα μέσω του browser του, προς τον client και συγκεκριμένα στο redirect URI. Σε αυτό το request θα περιλαμβάνεται το authorization code. Από τη στιγμή που ο client μας έχει το authorization code, ξεκινάει η επικοινωνία στο back channel. Σε αυτό το request περιλαμβάνεται το client ID, το client secret και το authorization code. Ο authorization server, αφού τα κάνει verify, θα επιστρέψει ένα access token και επειδή μιλάμε για OpenID flow και ένα ID token. Το ID token, σε αντίθεση με το access token, είναι κάτι που μπορεί να καταναλώσει άμεσα ο client, να το αποκωδικοποιήσει και να πάρει πληροφορίες για τον client που περιέχονται μέσα σε αυτό. Αυτές οι πληροφορίες μπορεί να είναι το user ID, το email, last login και διάφορα άλλα. Όλες αυτές οι πληροφορίες που περιλαμβάνονται μέσα στο ID token ονομάζονται claims. Επίσης, ένας OpenID Ready Authorization Server έχει ένα ακόμα endpoint που ονομάζεται user info. Σε αυτό το endpoint μπορεί ανά πάσα στιγμή ο client να κάνει ένα άλλο request, στο οποίο θα περιέχει το access token και σαν απάντηση θα παίρνει επιπλέον user info, τα οποία ενδεχομένως δεν εμπεριέχονται στο ID token. Κάπου εδώ έχει ολοκληρωθεί και το OpenID flow. Θα πρέπει να πούμε ότι τόσο το OAuth όσο και το OpenID υποστηρίζονται πλήρως από το APM module της F5 και για την ακρίβεια ένα APM θα μπορούσε να είναι σε αυτή την περίπτωση Authorization Server. Να εκδίδει δηλαδή access token τα οποία μπορούν να καταναλωθούν από τρίτες εφαρμογές, όπως π.χ. το Salesforce ή το ServiceNow, προσφέροντας έτσι και SSO μεταξύ αυτών των εφαρμογών. Επίσης, θα μπορούσε να είναι ο client ή στο προηγούμενο παράδειγμα ο Resource Server, να προστατεύει δηλαδή πίσω του εφαρμογές και να καταναλώνει access tokens που έχουν εκδοθεί από άλλες εφαρμογές όπως το Google για να παραχωρήσει πρόσβαση σε αυτές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα ξαναλέμε σε ένα επόμενο Lightboard Lesson.